Λοιπόν, καλώς ορίσατε στο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων. Για να συνδέσουμε με το προηγούμενο μάθημα, θα σας θυμίσω κάποιες βασικές αρχές για το πώς λειτουργούν οι μετρητές χρονιστές. Είχαμε μιλήσει στο προηγούμενο μάθημα, παίρνοντας σαν παράδειγμα έναν μετρητή με νη εξόδους, και μία είσοδο ρολογιού. Και είχα πει ότι αν, για παράδειγμα, ξεκινήσουμε με αρχική τιμή 0 στο μετρητή αυτό και έρθει ένας παλμός ρολογιού κάποια στιγμή, η τιμή στην έξοδο του μετρητή αλλάζει. Μετά από δεύτερο παλμό η τιμή αλλάζει ως εξής. Μετά από τρίτο παλμό και λοιπά, ώστε κάθε φορά η τιμή στο διαδικό σύστημα που έχουμε στην έξοδο ενός μετρητή να απεικονίζει το πόσοι παλμοί ήρθαν από τη χρονική στιγμή που η έξοδος του ήταν 0. Εφόσον οι παλμοί στην είσοδο ρολογιού έρχονται με σταθερή περίοδο και συχνότητα, λέμε ότι αυτό το σύστημα δουλεύει ως χρόνιστης, εφόσον μπορούμε να μετρήσουμε χρονικά διαστήματα, κοιτώντας διαδοχικές τιμές που μπορεί να πάρει ο μετρητής. Αντίθετα, αν στην είσοδο αυτή συνδέσουμε μία πηγή παλμών που δεν έχουν σταθερή περίοδο ή συχνότητα, 2 παλμοί σήμερα, 10 παλμοί αύριο, τότε προφανώς δεν έχει νόημα να μετρήσουμε χρονικό διάστημα, μετράμε όμως γεγονότα. Οι παλμοί μπορεί να αντιστοιχούν σε κάποιο εξωτερικό γεγονός το οποίο θέλουμε να μετρήσουμε. Κάναμε στο προηγούμενο μάθημα και μερικά παραδείγματα στο πώς μπορούμε να υπολογίσουμε χρόνο. Βάλαμε στο τέλος και την έννοια, μιλήσαμε και για την έννοια του prescaler, ο οποίος μπορεί να μεσολαβήσει μεταξύ του της εξωτερικής πηγής παλμών, ας την ονομάσω clock τόνος, και της κύριας εισόδου του μετρητή. Τα ονόματα που μπορεί να βρούμε για τους prescalers έχουν τη μορφή 1 προς κάποια δύναμη του 2. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε prescalers 1 προς 2, 1 προς 4, 1 προς 8, 1 προς 64 κλπ. Τι σημαίνει prescaler? Prescaler σημαίνει ότι για κάθε 2 εις την π παλμούς του ρολογιού clock τόνος, θα έχουμε έναν μόνο παλμό στην έξοδο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επεκτείνουμε τα διαστήματα τα οποία μπορεί να μετρήσει το σύστημά μας χωρίς να υπερχειλήσει. Γιατί εδώ μετά από αρκετούς παλμούς κάποια στιγμή όλες οι έξοδοι του μετρητή θα είναι 1, που είναι και η μέγιστη τιμή που μπορεί να απεικονίσει. Αυτή η τιμή είναι, αν θέλουμε να την προσμετρήσουμε στο δεκαδικό σύστημα, η 2 εις την νη πλην 1. Αυτή εδώ η τιμή ισούται με 2 εις την νη πλην 1. Και αν συνεχίσουν να έρχονται παλμοί στην κύρια είσοδο ρολογιού αυτού του μετρητή, η υπερχείληση σημαίνει ότι θα ξαναμηδενιστούν οι είσοδοι και θα ξαναρχίσει να μετράει από την αρχή. Ένας τέτοιος μετρητής που πάει προς τα πάνω, τη μέτρηση, ονομάζεται up counter, μετρητής προς τα πάνω. Εάν η μέτρηση γίνονταν με αντίθετη σειρά, δηλαδή από μεγαλύτερους προς μικρότερους αριθμούς αφαιρώντας 1 σε κάθε παλμό ρολογιού, τότε θα μιλούσαμε για down counter. Σας θυμίζω επίσης ότι εάν η περίοδος, εάν μιλάμε για κατάσταση χρονιστή και όχι μετρητή, όπου δηλαδή το ρολόι εισόδου έχει σταθερή περίοδο και συχνότητα, η οποία είναι ταφ, τότε το μέγιστο χρονικό διάστημα που μπορεί να μεσολαβήσει μέχρι να συμβεί υπερχείληση είναι 2 εις την νη πλην, μάλλον 2 εις την νη, επί ταφ. Αυτό είχαμε πει στο προηγούμενο μάθημα. Εάν χρησιμοποιήσουμε prescaler, αυτός ο χρόνος αυξάνεται. Και αυξάνεται κατά την ποσότητα αυτή, 2 εις την π.
Για παράδειγμα, αν έχουμε prescaler 1/4, τότε τετραπλασιάζεται ο χρόνος που μπορεί να μετρήσει το σύστημά μας χωρίς να συμβεί υπερχείληση. Είχαμε δει όμως, και για να μην επαναλάβω όλη την ύλη που κάναμε στο προηγούμενο μάθημα, ότι μπορεί να επιμικρύνουμε το χρόνο που μπορεί να μετρήσει ο μετρητής μέχρι να συμβεί υπερχείληση, εν τούτοις χάνουμε σε ακρίβεια. Και σας είχα δώσει συγκεκριμένο παράδειγμα στον πίνακα την προηγούμενη εβδομάδα. Σήμερα λοιπόν, ξεκινώντας από αυτό εδώ το σημείο, θα ήθελα να αναφερθώ σε δύο επιπλέον δυνατότητες που έχουν συνήθως οι χρονομετρητές, και είναι η δυνατότητα input capture και η δυνατότητα output compare. Με τη δυνατότητα input capture μπορούμε να ανιχνεύσουμε και να μετρήσουμε ακριβώς τη χρονική στιγμή που συμβαίνει ένα γεγονός σε μία είσοδό μας, σε μία ειδική είσοδο, σε έναν ειδικό ακροδέκτη. Για λόγους γενίκευσης, και πριν πάμε να δούμε ακριβώς πώς υλοποιούνται αυτά τα πράγματα στην οικογένεια των μικροελεγκτών AVR με την οποία ασχολούμαστε στη θεωρία του μαθήματος, ας υποθέσουμε ότι η λειτουργία input capture, την οποία θα εξετάσουμε πρώτα, χρησιμοποιείται για να ελέγξουμε πότε αλλάζει ένας ακροδέκτης που θα τον ονομάσω συμβολικά input capture pin, ICP. Για να μπορέσει να υλοποιηθεί αυτή η λειτουργία, το σύστημα διαθέτει ακόμα έναν ειδικό καταχωρητή, τον οποίο θα ονομάσω συμβολικά Input Capture Register, ICR, και ο οποίος έχει την ίδια ανάλυση, δηλαδή αποτελείται από τον ίδιο αριθμό διαδικών ψηφίων, όσα έχει και ο κύριος μετρητής, ο οποίος υποστηρίζει τη λειτουργία Input Capture. Θα ζωγραφίσω στο κάτω μέρος την τιμή Input Capture Register, καθώς και την κατάσταση του ακροδέκτη ICP, ώστε να μπορούμε παραστατικά να μελετήσουμε πώς λειτουργεί η διαδικασία Input Capture. Ας υποθέσουμε ότι κατά την αρχικοποίηση του συστήματος μηδενίζεται αφενός μεν η έξοδος του μετρητή, αλλά μέσω του κώδικα που έχω και εκτελείται πάνω στο σύστημά μου, μηδενίζω, όχι την τιμή του ακροδέκτη απαραίτητα, μηδενίζω την τιμή του καταχωρητή ICR. Και ας κάνω μία υπόθεση ότι αρχικά ο ακροδέκτης ICP ήταν χαμηλής στάθμης, ήταν λογικό 0. Ενώ κάποια στιγμή άλλαξε κατάσταση. Ο στόχος του input capture, όπως σας είπα πριν, είναι να μπορούμε να μετρήσουμε ακριβώς ποια χρονική στιγμή συμβαίνει αυτή η αλλαγή στον ειδικό ακροδέκτη ICP, χωρίς να είμαστε αναγκασμένοι να μην ασχολούμαστε με τίποτα άλλο εκτός από το να παρακολουθούμε αυτόν τον ακροδέκτη. Αυτός είναι ο σκοπός αυτής της λειτουργίας. Εμείς λοιπόν, κατά την αρχικοποίηση, το μόνο που κάνουμε είναι μηδενίζουμε το μετρητή και μηδενίζουμε τον καταχωρητή ICR. Μετά, εφόσον όλο το διάστημα που μεσολαβεί εμείς μπορούμε να ασχολούμαστε με άσχετα πρόγραμμα, με κάποιο άσχετο, εμείς όταν λέω εννοώ εγώ που είμαι ο επεξεργαστής και έχω να εκτελέσω κάποιο άλλο κώδικα. Ασχολούμαι λοιπόν με κάποιο άλλο κώδικα, κάποιες άλλες διεργασίες που πρέπει να εκτελεστούν εκείνη τη στιγμή και μπορεί να αποφασίσω, π.χ. αυτήν τη χρονική στιγμή εδώ, να πάω να δω αν άλλαξε κάτι στον ακροδέκτη ICP και πότε ακριβώς άλλαξε αυτό. Αυτή λοιπόν εδώ τη χρονική στιγμή, αυτό που μπορώ να κάνω στην απλούστερη περίπτωση είναι να κοιτάξω, να διαβάσω δηλαδή, την τρέχουσα τιμή του ICR. Στην λειτουργία Input Capture, όταν αλλάζει ο ειδικός ακροδέκτης ICP, αυτό που γίνεται είναι ότι η τρέχουσα τιμή του καταχωρητή που μετράει, που είναι ο κύριος μετρητής του συστήματός μου, μεταφέρεται στον καταχωρητή ICR. Ποια τιμή βλέπετε να έχει εδώ αυτή τη στιγμή
ο κύριος μετρητής μου. Αν υποθέσουμε ότι όλα είναι 0 και μόνο τα δύο τελευταία ψηφία είναι άσος, τότε μιλάμε στο δεκαδικό για την τιμή 3. Επομένως, εδώ, στον ICR, από εδώ και πέρα, θα μεταφερθεί η τιμή 3. Την χρονική στιγμή την οποία εγώ διέκοψα όποια άλλη διεργασία έκανα και ήρθα να ελέγξω αν έχει συμβεί κάποια αλλαγή πάνω στον ακροδέκτη ICP, τι βρίσκω? Ότι δεν υπάρχει στον ICR καταχωρητή η αρχική τιμή 0 που έβαλα, αλλά η τιμή 3. Αυτό κατευθείαν με κάνει να καταλάβω ότι έχει αλλάξει ο ακροδέκτης ICP, ακόμα και αν δεν έχω διαβάσει την στάθμη του. Αυτό που μπορώ να υπολογίσω είναι είτε την χρονική διάρκεια από τη στιγμή που είχα κάνει την αρχικοποίηση μέχρι τη στιγμή που άλλαξε ο ακροδέκτης ICP, είτε να αναρωτηθώ πριν από πόσο χρόνο από την τρέχουσα στιγμή όπου έρχομαι να κοιτάξω τι έχει συμβεί πάνω σε αυτό τον ακροδέκτη, έχει μεσολαβήσει η αλλαγή του. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι σε αυτό εδώ το σημείο η τρέχουσα τιμή του μετρητή μου είναι, βάζω κάποια ενδεικτικά νούμερα στα τελευταία μόνο ψηφία, για να μην χρειάζεται να κάνουμε και πολύπλοκες πράξεις. Αυτή εδώ η τιμή σημαίνει ότι έχω την τιμή 5 στο δεκαδικό. Η τρέχουσα τιμή του καταχωρητή ICR παραμένει 3. Αν προσπαθήσουμε να εκφράσουμε είτε αυτό το χρονικό διάστημα, είτε αυτό σαν αριθμός παλμών του ρολογιού μου, θα μπορούσαμε να πούμε ότι από τη χρονική στιγμή της αρχικοποίησης μέχρι που άλλαξε ο ICP, μεσολάβησαν 3 πλην 0, 3 παλμοί ρολογιού. Το ρολόι έχει περίοδο, για παράδειγμα, 1 μιλισεκόντ. 3 παλμοί ρολογιού επί 1 μιλισεκόντ, κατευθείαν μπορώ να πω ότι αυτό εδώ το διάστημα είναι 3 μιλισεκόντ. Εάν με ενδιαφέρει από την τρέχουσα χρονική στιγμή πριν πόσο χρονικό διάστημα έγινε η αλλαγή στον ακροδέκτη ICP, βλέπω την τρέχουσα τιμή του μετρητή που είναι 5, αφαιρώ την τιμή που βρίσκω στον ICR και βγάζω το συμπέρασμα ότι πριν 2 παλμούς, αν ο κάθε παλμός διαρκεί 1 μιλισεκόντ, μπορώ να πω 2 παλμοί επί 1 μιλισεκόντ, άρα ξέρω ότι 2 μιλισεκόντ είναι αυτό εδώ το διάστημα. Και άρα μπορώ να σχηματίσω μια ακριβή εικόνα ποια ακριβώς χρονική στιγμή άλλαξε αυτός εδώ ο ακροδέκτης. Βέβαια, στα συνηθισμένα συστήματα δεν περιμένει η λογική συνήθως που ακολουθούμε όταν χρησιμοποιούμε input capture είναι ότι δεν πάμε όποτε θέλουμε εμείς απλά να κοιτάξουμε. Το ίδιο το σύστημα εδώ με την αλλαγή στον ειδικό ακροδέκτη ICP προκαλεί και μία διακοπή, ένα interrupt στον επεξεργαστή. Ο επεξεργαστής λοιπόν μπορεί να πάει να κοιτάξει εδώ και να συγκρίνει τις τιμές, την τρέχουσα του μετρητή με την αποθηκευμένη στον ειδικό καταχωρητή ICR, αλλά επειδή ακριβώς κάποιος του είπε, το interrupt στη συγκεκριμένη περίπτωση, ότι κάτι άλλαξε στον ακροδέκτη, πήγαινε να το ελέγξεις. Το ερώτημα είναι, θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος για ποιο λόγο χρειάζεται το ICP αν είναι για να χρησιμοποιήσεις interrupt. Αφού με τα interrupt κατευθείαν σημαίνει ότι άλλαξε κάτι οπωσδήποτε εδώ, δεν θα μπορούσες απλά να δεις την τρέχουσα τιμή αυτουνού εδώ και να βγάλεις κάποιο συμπέρασμα. Όχι, γιατί μέχρι να εξυπηρετηθεί το interrupt μεσολαβεί κάποιος χρόνος που πολλές φορές δεν μπορεί να προσδιοριστεί και με μεγάλη ακρίβεια. Δηλαδή το interrupt μέχρι να αρχίσει να εξυπηρετείται μπορεί να είχαν μεσολαβήσει 20 παλμοί εδώ πέρα στο ρολόι του μετρητή. Άρα δεν θα σχημάτιζε ακριβή εικόνα ακριβώς ποια χρονική στιγμή άλλαξε ο ακροδέκτης. Ενώ με αυτήν τη μέθοδο, έχοντας την τιμή αυτή στον ICR και την τρέχουσα τιμή όταν πάω να ελέγξω, μπορώ να βγάλω συμπεράσματα με πολύ μεγάλη ακρίβεια στο πότε ακριβώς συμβαίνουν αλλαγές στην είσοδο. Άρα λοιπόν, αυτό είναι η μία λειτουργία που υποστηρίζεται από τους μετρητές και η οποία, επαναλαμβάνω, χρησιμοποιείται για να παρακολουθεί το σύστημα αλλαγές σε ακροδέκτες εισόδου, για τις οποίες αλλαγές να μπορεί το σύστημα να διακρίνει ακριβώς ποια χρονική στιγμή έγιναν, χωρίς το ίδιο να είναι αναγκασμένο
να παρακολουθεί αποκλειστικά αυτόν τον ακροδέκτη χωρίς να μπορεί να εκτελέσει άλλο πρόγραμμα. Αυτό είναι το συμπέρασμα για αυτήν εδώ τη λειτουργία. Θα πούμε και κάποια γενικά πράγματα για την αντίστροφη κατά κάποιο τρόπο λειτουργία που είναι το output compare και το οποίο δεν είναι για να ελέγχουμε ακροδέκτες εισόδου, αλλά για να προγραμματίζουμε μια αλλαγή σε έναν ακροδέκτη εξόδου και από εκεί και πέρα εμείς να ασχολούμαστε με άλλο πρόγραμμα, να εκτελείται άλλο πρόγραμμα πάνω στον επεξεργαστή. Και το σύστημα μόνο του να φροντίζει όταν έρθει η κατάλληλη χρονική στιγμή που έχουμε προγραμματίσει, τότε να πηγαίνει να κάνει την αλλαγή πάνω στον ακροδέκτη που θέλουμε. Για να δούμε λοιπόν αυτή τη δεύτερη λειτουργία και στη συνέχεια θα πάμε να δούμε ακριβώς πώς αυτά μπορούν να υλοποιηθούν με τους μετρητές του AVR Tiny 2313. Λοιπόν, όσον αφορά τη λειτουργία Output Compare και στην περίπτωση αυτή χρειαζόμαστε πάλι έναν ειδικό καταχωρητή που θα τον ονομάσω στη γενική περίπτωση Output Compare Register, καθώς και έναν ακροδέκτη εξόδου αυτή τη φορά, που με το ίδιο συμβολικό όνομα Output Compare Pin θα το χρησιμοποιήσω για να σας δείξω παραστατικά την λειτουργία αυτή στη γενική της εκδοχή. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κατά την αρχικοποίηση του συστήματος μηδενίζω την έξοδο του μετρητή και αποθηκεύω στον καταχωρητή OCR, ας πούμε, την τιμή 5. Ενώ στον OCP ας υποθέσουμε ότι έχουμε καταρχάς λογικό 0. Η Output Compare λειτουργία συγκρίνει συνεχώς την τρέχουσα τιμή του κύριου μετρητή του συστήματος με την τιμή που έχω αποθηκεύσει στον καταχωρητή OCR. Όσο οι τιμές δεν είναι ίδιες, δεν γίνεται τίποτα. Αυτή είναι όμως τη χρονική στιγμή που είπαμε ότι και ο κύριος μετρητής γίνεται η τιμή του 5, αυτή λοιπόν τη χρονική στιγμή που βρίσκονται η τιμή του μετρητή να είναι ίση με την τιμή του καταχωρητή OCR, πραγματοποιείται η επιθυμητή αλλαγή στον ακροδέκτη εξόδου. Π.χ. εδώ πέρα μπορεί να θέλαμε το 0 αυτή τη χρονική στιγμή να γίνει 1. Αυτή εδώ η συνθήκη είναι που προκάλεσε την αλλαγή στον ακροδέκτη. Το 5 και τα νούμερα που έχω χρησιμοποιήσει τόσο για το input capture όσο και για το output compare μπορεί να σας μοιάζουν μικρά νούμερα μέσα στα οποία δεν προλαβαίνουν να γίνουν αυτές οι δουλειές και όπως μπορεί να καταλάβετε, προφανώς τα χρησιμοποιώ για λόγους απλότητας. Θα μπορούσε αντί για 3 και 5 να είχαμε 100 παλμούς ή 1500 παλμούς αν είχαμε 16 μετρητή ή οτιδήποτε άλλο, που αυτοί μεταφράζονται σε ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, το οποίο αλλιώς θα ήμουν δεσμευμένος να μην κάνω τίποτα άλλο από το να παρακολουθώ τους ακροδέκτες εισόδου στο input capture και τον ακροδέκτη εξόδου στο output compare. Ενώ τώρα, αν σκεφτείτε ότι αυτό εδώ το διάστημα μπορεί να είναι αρκετά μιλισεκόντι και δευτερόλεπτα ακόμα, εγώ αυτό το χρονικό διάστημα, αφού προγραμμάτισα το τι θέλω να γίνει στον ακροδέκτη μου την κατάλληλη χρονική στιγμή, έχω αφήσει αυτή τη λειτουργία να δουλεύει μόνη της και να υλοποιείται από το υλικό του συστήματος και εγώ εκτελώ κάποιο άλλο πρόγραμμα που κάνει κάποια πιο χρήσιμη δουλειά. Λοιπόν, αυτή είναι και η αρχή λειτουργίας του output compare. Θα δούμε ότι στους βασικούς μετρητές του Tiny 2313 υποστηρίζονται κάποια από αυτά τα πράγματα και μάλιστα ότι για παράδειγμα στο output compare μπορούμε να μην ελέγξουμε απλά έναν μόνο ακροδέκτη αλλά περισσότερους από έναν ακροδέκτες. Συγκεκριμένα θα δούμε ότι το output compare ελέγχει 2 ακροδέκτες. Πώς μπορεί να γίνει αυτός ο έλεγχος 2 ακροδεκτών? Προφανώς υπάρχουν και 2 OCR καταχωρητές. Ο ένας καταχωρητής που δείχνει ο πρώτος ακροδέκτης πότε θέλουμε να αλλάξει και ο δεύτερος OCR καταχωρητής που δείχνει πότε θέλουμε ο δεύτερος ακροδέκτης να αλλάξει τη στάθμη. Επιπλέον πρέπει να σας πω πριν δούμε τα συγκεκριμένα πεδία στους καταχωρητές ότι κάπου πρέπει να καθορίζουμε ακριβώς τι θέλουμε να αλλάζει στους ακροδέκτες κατά τη διάρκεια τουλάχιστον του output compare. Οι δυνατές προγραμματιζόμενες λειτουργίες που μπορούμε να ορίσουμε είναι
ένας ακροδέκτης να γίνει 1, ό,τι και αν ήταν πριν. Αν ήταν 0, θα αντιστραφεί και θα γίνει 1. Αν ήταν ήδη 1, απλά θα παραμείνει 1. Δεύτερη περίπτωση, να ζητήσουμε οπωσδήποτε σε κάποια χρονική στιγμή να γίνει 0 ο ακροδέκτης OCP της Output Compare λειτουργίας. Αυτό σημαίνει ότι αν ήταν 1 πριν ο ακροδέκτης, θα αντιστραφεί και θα γίνει 0. Αν ήταν ήδη 0, θα παραμείνει απλά 0. Και η τρίτη λειτουργία που υποστηρίζεται στο Output Compare είναι να ζητήσουμε να γίνει αντιστροφή στην κατάσταση του ακροδέκτη, toggle θα το βρούμε αυτό στα αγγλικά, ό,τι και να ήταν η προηγούμενη κατάστασή του. Τι είπαμε όταν ξεκινάγαμε να περιγράφουμε την αρχή λειτουργίας των χρονιστών ή μετρητών, ότι η βασική είσοδος σε αυτά τα συστήματα είναι η είσοδος ρολογιού. Εδώ το σύστημα Tiny2313 έχει 2 χρονομετρητές. Τον έναν τον ονομάζει Timer Counter 0, εν συντομία TAF 0 μπορεί να τον αναφέρω, και τον δεύτερο Timer Counter 1. Κάθε ένας από αυτούς τους 2 χρονομετρητές χρειάζεται το δικό του ρολόι, τη δική του είσοδο ρολογιού. Είπαμε όμως επίσης, κατά την γενική περιγραφή των χρονομετρητών, ότι μπορεί στην είσοδο ρολογιού να συνδέσουμε παλμούς σταθερής περίοδου και συχνότητας για να μετράμε χρόνο, μπορούμε να συνδέσουμε prescaler, μπορούμε να συνδέσουμε και μία πηγή που δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι δίνει παλμούς με σταθερή συχνότητα, αλλά αντιπροσωπεύουν αυτοί οι παλμοί κάποια εξωτερικά γεγονότα. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι ενδείξεις αισθητήρων. Να λοιπόν πως όλες αυτές οι πιθανές είσοδοι στο συγκεκριμένο σύστημά μας πολυπλέκονται ανάλογα με το τι θέλουμε να οδηγήσει την κύρια είσοδο του μετρητή, και η κύρια είσοδος του μετρητή είναι για τον TAF1 αυτή, για τον TAF0 αυτή που βλέπετε στα δεξιά της διαφάνειας. Αν θέλουμε το σύστημά μου με ή χωρίς prescaler να τροφοδοτηθεί από τον κύριο ταλαντωτή του συστήματος, δηλαδή από το βασικό ρολόι του επεξεργαστή, πρέπει με κάποιο τρόπο να χρησιμοποιήσουμε αυτή την είσοδο, το CK. Εάν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε έναν εξωτερικό ακροδέκτη, όπου εμείς θα βάλουμε ό,τι θέλουμε και θα συνδέσουμε πάνω του, π.χ. μπορούμε να βάλουμε ένα ρολόι σταθερής συχνότητας, μπορούμε να βάλουμε έναν αισθητήρα. Άρα να καλύψουμε την περίπτωση της χρήσης ως μετρητή του συστήματος, ως counter, τότε για τον timer 0 πρέπει να γίνει σύνδεση του ρολογιού δεξιά με αυτό εδώ, ή για τον timer 1 να γίνει σύνδεση με αυτό εδώ. Είτε με είτε χωρίς αντιστροφή. Θα δούμε τι ρόλο παίζει η αντιστροφή στα παρακάτω. Οι χρονομετρητές timer 0 και timer 1 και η συχνότητα λειτουργίας τους καθορίζεται από το πώς θα οδηγήσω αυτούς τους 2 πολυπλέκτες. Τι σημαίνει πολυπλέκτης? Θυμηθείτε από τα ψηφιακά συστήματα. Ο πολυπλέκτης είναι ένα σύστημα με νη, ας πούμε, εισόδους ελέγχου, 2 εις την νη κύριες εισόδους και μία έξοδο μόνο. Εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω 3 εισόδους ελέγχου, 2 εις την τρίτη 8 εισόδους κύριες και μία έξοδο. Ανάλογα με την τιμή των 3 εισόδων ελέγχου, αποφασίζει το σύστημα ποια από τις κύριες εισόδους θα συνδεθεί στη μοναδική έξοδο του πολυπλέκτη. Εδώ λοιπόν, ας υποθέσουμε, για να το καταλάβουμε με παραδείγματα πώς δουλεύει αυτό το σχήμα και τι ακριβώς μας περιγράφει, ότι αν η τιμή των 3 εισόδων ελέγχου είναι όλες 0, ότι επιλέγεται η τέρμα αριστερά είσοδος να συνδεθεί με την έξοδο. Αν η τιμή των 3 εισόδων είναι 0,01, ότι αυτό αντιπροσωπεύει την είσοδο νούμερο 1, την αμέσως επόμενη να συνδεθεί με την έξοδο. Αν όλα είναι 1, ότι η τελευταία είσοδος, η νούμερο 7, 0, 1, 2, 3, 4 μέχρι 7, είναι αυτή που συνδέεται. Και για να δούμε, και προφανώς, όπως βλέπετε από τις συνδέσεις, με τις ίδιες τιμές μπορεί να ελέγξεις και τον δίπλα πολυπλέκτη. Οπότε δεν έχει νόημα να τα πω ξεχωριστά για τον δίπλα πολυπλέκτη, μπορώ να σας μιλήσω μόνο για τον timer 1, για παράδειγμα.
Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει αν οι είσοδοι ελέγχου είναι όλες 0. Είπαμε ότι σε αυτή την περίπτωση επιλέγεται αυτή η κύρια είσοδος να συνδεθεί με την έξοδο. Αυτή όμως η κύρια είσοδος με τι βλέπετε να συνδέεται? 0. Δεν υπάρχει παλμός, υπάρχει ένα σταθερό σήμα σταθερά συνδεμένο στη γείωση και κατά συνέπεια, όπως μπορεί να καταλάβετε, ο χρονομετρητής δεν μετράει σε αυτή την περίπτωση, αφού δεν του δίνεις κανένα παλμό. Άρα, αν θέλουμε να διακόψουμε τη μέτρηση του χρονομετρητή, μπορούμε, βάζοντας τις κατάλληλες τιμές εδώ, να περάσουμε αυτή την είσοδο. Εάν υποθέσουμε ότι οι είσοδοι ελέγχου έχουν τέτοια τιμή, ώστε να συνδέεται η δεύτερη είσοδος στην έξοδο. Η δεύτερη είσοδος, όπως μπορεί να δείτε από αυτή τη διαδρομή, είναι το ρολόι, χωρίς να το έχουμε κάνει καμία διαίρεση συχνότητας. Επομένως, είναι σαν να έχουμε επιλέξει pre-scaling 1 προς 1. Ένας παλμός έχουμε στην κύρια είσοδο, ένας θα φτάσει και στο χρονομετρητή. Είναι όπως είχαμε κάνει σε αυτό εδώ το σχήμα, η περίπτωση που δεν έχουμε pre-scaler στην πραγματικότητα και οι παλμοί της κύριας εισόδου ρολογιού φτάνουν κατευθείαν στο μετρητή μου. Ερχόμαστε και περιγράφουμε τις υπόλοιπες περιπτώσεις. Η επόμενη περίπτωση, η μεθεπόμενη, η αντιμεθεπόμενη μέχρι και την αντίπροτελευταία όπως βλέπετε εδώ, έρχονται από εξόδους ενός 10-bit prescaler. Η έξοδος αυτή είναι το ρολόι μου το βασικό δια 8, άρα 1 προς 8 prescaler, αυτή 1 προς 64, 1 προς 256 και το μεγαλύτερο prescaling που μπορώ να πετύχω είναι το 1 προς 1024, όπως μπορεί να δείτε. Άρα, να επεκτείνω το χρονικό διάστημα που θα μπορούσε να μετρήσει ο μετρητής αν είχα μόνο αυτή την είσοδο, 1024 φορές, αν χρησιμοποιήσω το μέγιστο δυνατό prescaling. Μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί τι σημαίνει το 10-bit prescaler που μας λέει εκεί. Γι' αυτό, παιδιά, πρέπει να επιστρέψω λίγο πίσω και να σας θυμίσω ότι ουσιαστικά διαίρεση συχνότητας κάνουμε χρησιμοποιώντας μετρητές. Έχουμε ένα κύριο μετρητή, αλλά και το prescaling πάλι με μετρητή γίνεται. Για ποιο λόγο? Για σκεφτείτε λίγο αυτό εδώ ως κυματομορφή. Αυτές τις εξόδους εδώ. Αυτή η κυματομορφή θα άλλαζε από 0 σε 1, 0, 1, 0, 1 με μία περίοδο ταφ ή μάλιστα στην πραγματικότητα με περίοδο 2 ταφ. Γιατί θέλουμε μία ταφ περίοδο για το 0 και άλλο ένα ταφ για το 1. Επομένως αυτό εδώ είναι μία τετραγωνική κυματομορφή με περίοδο 2 ταφ. Η αμέσως επόμενη έξοδος, η όμικρον 1, έχει για 2 συνεχόμενα ταφ τιμή 0 και για άλλες 2 συνεχόμενες περιόδους τιμή 1. Μετά θα βλέπατε, αν συνεχίζαμε τη μέτρηση, ότι ξαναπέφτει στο 0. Κατά συνέπεια, έχουμε περίοδο 4 ταφ. Τι μπορούμε να δούμε λοιπόν και να υποψιαστούμε παρατηρώντας τις εξόδους ενός απλού μετρητή? Ότι σε σχέση με το κύριο ρολόι εισόδου του, η πρώτη εξοδός του έχει διπλάσια περίοδο ή μισή συχνότητα, αν θέλετε. Τη συχνότητα της κύριας εισόδου, η πρώτη έξοδος του μετρητή τη διαιρεί δια 2. Η δεύτερη έξοδος του μετρητή έχει περίοδο τετραπλάσια της κύριας εισόδου. Ή με άλλα λόγια, τη συχνότητα της εισόδου τη διαιρεί αυτή η έξοδος δια 4. Ομοίως, αν έφτανα και μέχρι την τελευταία έξοδο, θα βλέπατε ότι αυτή διαιρεί τη συχνότητα του ρολογιού δια 2 εις την νη. Διαλέγουμε λοιπόν και παίρνουμε. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα διαιρέτη συχνότητας όπου ο παρανομαστής της διαίρεσης συχνότητας είναι μια δύναμη του 2. Παίρνουμε έναν μετρητή, του βάζουμε στην είσοδο το ρολόι του οποίου τη συχνότητα θέλουμε να διαιρέσουμε και διαλέγουμε από ποια έξοδο θα πάρουμε τη διαιρεμένη συχνότητα. Έτσι δουλεύουν οι prescalers και αυτό εννοεί και το 10-bit prescaler που σας λέει εδώ. Είναι ένας ξεχωριστός μετρητής που χρησιμοποιείται ακριβώς για την διαίρεση συχνότητας που σας περιέγραψα.
Μπορούμε, νομίζω, μάλλον δεν περιέγραψα τις δύο τελευταίες εισόδους, που όπως βλέπετε, πού συνδέονται? Σε εξωτερικούς ακροδέκτες, όπως σας είπα πριν, στους οποίους εγώ θα μπορούσα να συνδέσω, αν ήθελα, και εκεί ρολόι σταθερής συχνότητας, ή να συνδέσω κάποιον αισθητήρα που να δίνει κάποιες ενδείξεις με ένα μη προκαθορισμένο ρυθμό ή με ένα μη προβλέψιμο ρυθμό, εν πάση περιπτώσει. Η μία περίπτωση είναι να πάρω την είσοδο χωρίς αντιστροφέα και η άλλη περίπτωση είναι να πάρω την ίδια είσοδο μέσω αντιστροφέα. Ο αντιστροφέας, παιδιά, έχει να κάνει με το ποια ακριβώς ακμή του σήματος εισόδου στο ταφένα θέλω να αλλάζει ο μετρητής μου. Εάν θεωρήσουμε, για παράδειγμα, ότι ο χρονομετρητής, δείτε το και εδώ, αλλάζει τιμή π.χ. κατά την ανωδική ακμή της εισόδου, τότε, αν στην είσοδο ταφ1 ή ταφ2, ας πούμε στην ταφ1 που έχουμε εκεί πέρα, είχαμε ένα ρολόι που άλλαζε, μάλλον όχι ένα ρολόι, ένα σήμα, για παράδειγμα ενός αισθητήρα, που άλλαζε σε αραιά χρονικά διαστήματα, μεσολαβούσε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να αλλάξει, τότε έχει μεγάλη σημασία ποια ακριβώς χρονική στιγμή θες να αλλάζει ο μετρητής, αν θες κατά την άνοδο ή κατά την κάθοδο. Με την βοήθεια λοιπόν της ύπαρξης αυτών των αντιστροφέων, ουσιαστικά επιλέγει ο σχεδιαστής του συστήματος εάν η τιμή του νέου παλμού που φτάνει εδώ πέρα στο ταφ1 θα καταμετρηθεί κατά την άνοδο του παλμού ή κατά την κάθοδο του παλμού. Για να πάμε παρακάτω και να δούμε εντάχει λίγο τους καταχωρητές. Για παράδειγμα, του timer counter 0. Πρέπει να σας πω ότι ο timer counter 0 είναι ένας 8-μπιτος μετρητής. Με άλλα λόγια, η τιμή που μπορεί να μετρήσει είναι από το 0 μέχρι το 2 στην 8η πλην 1, δηλαδή από το 0 μέχρι το 255. Μετά θα πρέπει να κάνει υπερχείληση. Αυτός λοιπόν ο μετρητής, βλέπετε εδώ πέρα κάποια σύμβολα, COM0α1, COM0α0, COM0β1, COM0β0. Για να δούμε παρακάτω, στην επόμενη διαφάνεια, τι ακριβώς ορίζουν αυτά τα πεδία. Τα πεδία λοιπόν COM0, α1 και α0 ορίζουν αν ο ακροδέκτης OC0α, κρατήστε το OC μόνο από τον τίτλο. Νωρίτερα σας περιέγραψα ότι για την output compare λειτουργία χρησιμοποιούνται ακροδέκτες που τους ονόμασα OCP, output compare pin. Και σας είπα ότι στο συγκεκριμένο σύστημα μπορεί να οδηγείς με την output compare λειτουργία όχι μόνο έναν ακροδέκτη, αλλά περισσότερους από έναν, συγκεκριμένα δύο. Για να ξεχωρίσουμε λοιπόν αυτούς τους δύο ακροδέκτες, τον ένα τον ονομάζει το σύστημα output compare του timer 0α και output compare του timer 0β. Εδώ συγκεκριμένα. Πού το? Ναι, δεν το δείχνει γιατί ουσιαστικά ο ορισμός της λειτουργίας είναι ακριβώς ίδιος. Ναι, εδώ, output compare 0β. Αφού έχουμε δύο μετρητές, αφού έχουμε δύο ακροδέκτες που μπορούμε να ελέγξουμε μέσω του timer counter 0, του 8-μπιτου, χρειαζόμαστε, όπως σας είχα πει και πριν, δύο καταχωρητές για την output compare λειτουργία. Οι καταχωρητές αυτοί παίρνουν το όνομά τους βάζοντας και ένα R μέσα, output compare register του timer 0α και υπάρχει αντίστοιχα ο output compare register του timer 0 για τον β ακροδέκτη. Τι σας είπα πριν επίσης, ότι πρέπει να καθορίσουμε τι ακριβώς θα γίνει όταν συμβεί η output compare λειτουργία. Θα γίνει 1 η έξοδος, θα γίνει 0 ή θα αντιστραφεί. Αυτό καθορίζεται από τα ζευγάρια αυτών των δύο τιμών. Εάν αυτά τα δύο ζευγάρια έχουν την τιμή 0 το α1 και 1 το α0, τότε ο ακροδέκτης OC0α θα αντιστραφεί απλά. Εάν θέλουμε να γίνει οπωσδήποτε 1, ό,τι και αν ήταν πριν, πρέπει να βάλουμε σε αυτό το ζεύγος bit, αυτό το ζεύγος διαδικών ψηφίων, την τιμή 1,0. Εάν θέλουμε να γίνει οπωσδήποτε 1,
θα πρέπει σε αυτό το ζεύγος διαδικών ψηφίων να μπει η τιμή 1-1. Θα το δούμε και με παραδείγματα αυτό. Προς το παρόν, μείνετε στο ότι μέσω αυτών των δύο bits, γυρίζω πίσω στον καταχωρητή πάλι, να αυτά τα δύο αποφασίζουν τι θα κάνει ο ακροδέκτης output compare 0α όταν ισοφαρίσει η τιμή του μετρητή με την τιμή του OCR 0α. Τα άλλα δύο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο ελέγχουν το δεύτερο ακροδέκτη, OC 0β. Υπάρχουν και άλλα πεδία εδώ που δεν είναι όλα τόσο σημαντικά. Ένα το έχουμε ήδη δει. Αυτά τα τρία. Το CS02, CS01, CS00. Πού τα έχουμε δει? Ορίστε, στην προηγούμενη διαφάνεια. Είναι οι είσοδοι στους πολυπλέκτες, οι οποίοι καθορίζουν με τι ρολόι θα συνδεθεί η είσοδος του μετρητή. Τι άλλο είναι χρήσιμο να δούμε από αυτούς τους καταχωρητές? Αυτό το εξετάσαμε και πριν. Τα πεδία WG, M01 και 00 ορίζουν στον TAF0 λειτουργία γεννήτριας κυματομορφών, την οποία δεν θα εξετάσουμε αυτή τη δυνατότητα σε αυτό το μάθημα. Και τα υπόλοιπα πεδία επίσης δεν μας αφορούν, δεν έχει νόημα να επιμείνουμε σε όλες τις λεπτομέρειες που έχουν οι καταχωρητές. Ο δεύτερος χρονιστής μετρητής, που τον ονόμασα TAF1, είναι περισσότερο πολύπλοκος και έχει καλύτερη ανάλυση. Είναι 16 bit η ανάλυση του, που σημαίνει ότι μπορεί να μετρήσει από το 0 μέχρι το 2 στην 16η πλην 1, δηλαδή μέχρι το 65.535 στο δεκαδικό πριν υπερχειλήσει. Εκτός από τους καταχωρητές που θα δούμε ότι έχουν παρόμοια πεδία και στον timer 1, εδώ μπορεί να συναντήσουμε και τρόπους πρόκλησης διακοπών από τους χρονομετρητές. Όμως αυτό θα αφήσουμε καλύτερα, απλά να δούμε τα αντίστοιχα πεδία πριν κάνουμε διάλειμμα και στον timer και στον timer 1. Για να δούμε λοιπόν κάποια από αυτά. Για τον timer 1 λοιπόν υπάρχουν αυτοί εδώ οι καταχωρητές, ο timer counter control register 1α και ο timer counter control register 1b, όπου συναντάμε κάποια από τα πεδία που είχαμε δει και πριν. Να τα δύο αυτά πεδία που αποφασίζουν οι output compare λειτουργίες πάνω πάλι σε δύο ακροδέκτες, που αυτή τη φορά ονομάζονται OC1α και OC1b, γιατί αναφέρονται στον timer 1. Το τι θέλουμε να κάνουμε αυτοί οι ακροδέκτες κατά την output compare λειτουργία ρυθμίζεται από αυτό το ζεύγος για τον α, από αυτό το ζεύγος για τον β. Το τι ρολόι θα πάρει ο χρονομετρητής 1 πάλι από τα αντίστοιχα bit που είναι η είσοδοι ελέγχου στον δικό του πολυπλέκτη. Αυτή τη φορά όμως, φυσικά υπάρχουν και τα πεδία WGM που σας είπα ότι είναι για τη γεννήτρια κυματομορφών που δεν εξετάζουμε στην ύλη του μαθήματος. Όμως, ειδικά στον timer 1 υπάρχουν και αυτά τα δύο πεδία τα οποία σχετίζονται αυτή τη φορά με την input capture λειτουργία. Με την input capture λειτουργία. Το input capture enable ουσιαστικά διαλέγεις αν θες να καταγράφεται η αλλαγή που γίνεται πάνω στον ειδικό ακροδέκτη ICP στον αντίστοιχο καταχωρητή που μιλήσαμε όταν περιγράψαμε τη λειτουργία input capture. Και έχει ένα παρόμοιο όνομα και εδώ πέρα. Μπορεί να το βρείτε στον πίνακα των ονομάτων ή θα το χρησιμοποιήσουμε παρακάτω σε παραδείγματα. Το δεύτερο πεδίο επίσης που σχετίζεται με την input capture λειτουργία έχει ακρονίμια τα οποία βγαίνουν από τη λέξη noise cancel, που σημαίνει ακύρωση θορύβου. Θα κλείσουμε με αυτό πριν κάνουμε διάλειμμα, περιγράφοντας τι σημαίνει θόρυβος κατά την input capture λειτουργία. Σκεφτείτε για παράδειγμα ότι κατά την input capture λειτουργία ο ακροδέκτης ICP κάποια στιγμή έκανε μία αλλαγή και αυτή τη χρονική στιγμή στον ακροδέκτη, input capture register, αυτή τη χρονική στιγμή η τρέχουσα τιμή του μετρητή μεταφέρονταν σε αυτόν τον καταχωρητή. Το ερώτημα είναι αν η αλλαγή που θα συμβεί πάνω στον ICP δεν είναι ένας κανονικός παλμός, αλλά
ένα spike λόγω θορύβου, θα προσμετρηθεί και αυτό ως input capture και θα καταγραφεί και εδώ η χρονική στιγμή η οποία αλλάζει ο ακροδέκτης ή θα αγνοηθεί. Επιλέγοντας λοιπόν στο bit που σας έδειξα στον καταχωρητή νωρίτερα την noise cancel λειτουργία, ακμές και παλμοί πολύ στενοί πάνω στον ακροδέκτη εισόδου input capture θεωρούνται θόρυβος και δεν λαμβάνονται υπόψη. Και το σύστημά μας ανταποκρίνεται και πραγματοποιεί την input capture λειτουργία μόνο σε παλμούς που έχουν μια πιο ξεκάθαρη διάρκεια. Μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα και να συνεχίσουμε με παραδείγματα την επόμενη ώρα.